Γεια σου Βασιλική. Λοιπόν, πάμε να δούμε λιγάκι την λύση της ερώτησής σου. Αρχικά να πούμε κάποια λόγια για τις Μικίνες, για τον Μικηναϊκό πολιτισμό. Οι Μικίνες από το 1600 λοιπόν έως το 1100 υπήρξαν, 1600 π.Χ. έτσι, έως το 1100 υπήρξαν Μικίνες. Στην ηπειρωτική Ελλάδα, εδώ θα βλέπεις ότι σου βάζω τα πιο σημαντικά. Έχουμε την ανάπτυξη λοιπόν του Μικηναϊκού πολιτισμού, που πήρε το όνομα του, από ό,τι καταλαβαίνεις, από το σπουδαιότερο κέντρο του, τις Μικίνες. Άρα μπορούμε να σημειώσουμε εδώ ότι Μικίνες, το σπουδαιότερο κέντρο του πολιτισμού. Καλό είναι στην αρχή της ερώτησής σου, της απάντησης μάλλον, να γράψεις αυτά που θα γράψω και εγώ εδώ. Είναι κάποια εισαγωγικά. Το σπουδαιότερο λοιπόν κέντρο του πολιτισμού αυτού ήταν οι Μικίνες. Γι' αυτό και πήρε το όνομά του. Η χρονική λοιπόν αυτή περίοδος λέγεται Ιστεροελλαδική και ξέρουμε ότι ο Όμηρος στα έπι του ανέφερε για την ακμή και για τον πολιτισμό αυτών των Μικηναϊκών κέντρο. Σε όλους όμως αυτά φαίνονται φανταστικά ως τα τέλη του περασμένου αιώνα. Ο Μικηναϊκός πολιτισμός είπαμε το όνομά του και νομίζω ότι αυτό είναι που θα πρέπει να αναφέρεις πιο πολύ στα εισαγωγικά, καθώς και την ημερομηνία 1600-1100 π.Χ. και το που βρισκόνται δηλαδή στην ηπειρωτική Ελλάδα. Και πάμε τώρα να δούμε λιγάκι την λύση, την απάντηση στο ερώτημα για την επιρροή του Μινωικού στο Μικηναϊκό πολιτισμό. Αρχικά πρέπει να ξέρουμε ότι ο Μινωικός πολιτισμός προϋπήρξε από τον Μικηναϊκό. Αυτό θα το έχεις δει εξάλλου και στα μαθήματά σου κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Σε κάποια φάση, σε κάποια περίοδο, ο Μινωικός πολιτισμός άρχισε να πέφτει, άρχισε να παρακμάζει, ενώ τότε βρισκόταν στην ακμή του ένας καινούριος πολιτισμός στην ηπειρωτική Ελλάδα, ποιος? Ο Μικηναϊκός πολιτισμός που είπαμε και πριν, το 1600 στο 1800 π.Χ. Όπως είναι λογικό, ο Μικηναϊκός πολιτισμός επηρεάστηκε από το Μινωικό και μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό το κομματάκι που σου έβαλα εδώ. Επηρεάστηκε από το Μινωικό στον τομέα της τεχνολογίας, της τέχνης και στην ιδέα της γραφής. Οι Μικηναίοι, έχοντας επαφή με τους Μινωίτες από τον 17ο αιώνα, αφομοίωσαν γόνιμα πολλά στοιχεία του πολιτισμού τους. Και συμπληρώνω εγώ από κάτω, χωρίς όμως να μένουν ως εκεί, παρά εξέλιξαν όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία αφομοίωσαν. Τα στοιχεία που αφομοίωσαν, έτσι. Καταλαβαίνεις δηλαδή ότι μπορεί να πήραν την τέχνη, τα σκεύη και όλα αυτά, αλλά τα εξέλιξαν. Τα ανέπτυξαν. Αφομοίωσαν με μικρόν γιώτα, έτσι. Και μπορούμε να πούμε ότι το αποτέλεσμα ήταν μια γενικευμένη αφομοίωση του μινωικού πολιτισμού από τους Μικηναίους. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τον όρο εκμινοϊσμό. Εκμινοϊσμό. Έτσι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτόν τον όρο, τον εκμινοϊσμό. Που περιλαμβάνει τόσο πτυχές υλικές, δηλαδή επηρεάστηκαν τόσο στα υλικά αγαθά και αλλάζω σελίδα, επηρεάστηκαν στα υλικά
και εξωτερικά με μινωικά αντικείμενα και διακοσμητικές τεχνικές που δημιουργήθηκαν σε ένα μικηναϊκό τώρα έδαφος, όσο και οργανωτικές. Επηρεάστηκαν δηλαδή και στην οργάνωση. Στα υλικά και στην οργάνωση. Βάζουμε εδώ 1-2 να τα ξεχωρίζουμε. Μεταξύ των οποίων πρέπει να συγκαταλεχθεί η υιοθέτηση της μινωικής γραφής για τα ελληνικά. Και μέσα στην οργάνωση λοιπόν βάζουμε το βελάκι, είναι η υιοθέτηση, για μισό λεπτάκι, η υιοθέτηση της μινωικής γραφής. Αυτή ήταν λοιπόν η επιρροή του μινωικού πολιτισμού στον Μικηναϊκό. Ελπίζω να σε κάλυψα. Για οποιαδήποτε άλλη απορία, εδώ είμαστε. Καλώς βράδυ.